Την καλημέρα μου σε όλους τους φίλους. Μια καλή κυνηγητική χρονιά σιγά σιγά ρίχνει την αυλαία της. Αρχίζουμε τις προετοιμασίες για την επόμενη χρονιά, αν και θα το παλέψουμε μέχρι την τελευταία μέρα. Λοιπόν, εδώ το μεράκι γίνεται πάθος. Αρχίζουμε τις καλλιτεχνίες. Εδώ έχουμε ένα αποκεντρωτικό. Πάνω από την πυρίτιδα μπαίνει το μισόταπο του τασκόπ. Ο αποκεντρωτήρας είναι αυτός που μπαίνει πάνω από τα σκάγια, έτσι δηλαδή μπαίνει. Αυτό μπαίνει πάνω από την παρούτη, εδώ μπαίνουν τα σκάγια και από πάνω μπαίνει αυτό. Μπαίνει ένα φυσική 34 γραμμάρια με πυρίτιδα F232 στο 1,70. Είναι για πολύ κοντινές αποστάσεις. Για πολύ πυκνά και φυσικά για πάρα πολύ λίγους και εκλεκτούς και προπάντων μερακλείτες που σέβονται το θύραμα και τη φύση. Να περνάτε όμορφα, μάγκες.